Στούσου! Γιατί να βάλει γκολ ο Παναθηναϊκός? Γιατί εγώ είμαι Ολυμπιακός. Ναι, το ξέρουμε ότι είσαι Ολυμπιακός. Δεν μας αφήνεις καλύτερα στη δουλειά μας. Ωραία. Είμαστε αντίπαλοι. Τι λες, πες με Will? Ναι, έχω τη φιγούρα μου. Πάω να τη φέρω. Πρέπει να φωνάξω την πίτσα να φτιάξει αυτόν τον καναπέ. Ίσως να πάρουμε τον υδραυλικό. Εσύ είσαι υδραυλικός, το ξέρω χτες. Α, ναι, σωστά. Και εσύ είσαι. Κάνω. Ωραία, το φτιάχνω τον καναπέ. Κάτσε. Μάτσα. Αντί να πέσει ο καναπές, πέφτω εγώ συνέχεια. Ζήτησα τις έφερα, ορίστε. Τι να κάνουν τα κόντια μέσα? Δεν ξέρω, μπορεί να παίζουν. Τι λες, πάμε για ψώνια? Ναι, πάμε. Εσείς τη γλιτώσουμε λίγο. Τα κορίτσια έφυγαν μέσα στη Σία. Παράξενο δεν σου φαίνεται που έφυγαν? Ναι, πολύ παράξενο. Εμείς θα ασχοληθούμε με τη δικιά μας δουλειά. Σε κερδίζω! Όχου, έπεσα! Όχι! Αυτός να πάρει. Να πάρει, έχασα. Αυτούς. Δεν πειράζει, δεν το σπάσω. Τέλος θα τον έστω. Μπέμπι, τι βρήκες? Τι βρήκες? Δωρεάν ρούχα. Ωραία. Πάμε. Τόσο έχασα. Ας φωνάξουμε τώρα σε θέλουμε. Έχασα. Συνέχεια χάνεις. Είναι η 10η φορά που χάνεις, Μάριο. Να πάρεις! Να πάρεις! Πρόσεξε λίγο την κάμερα! Δεν το καταλαβαίνετε! Πάμε να δείτε κάνουν τα κορίτσια. Παίρνει αυτή τα παπούτσια. Ναι, αλλά είσαι πολύ τακούνι. Ναι, πάμε σπίτι τώρα. Τι έγινε? Νομίζω ότι χρειάζομαι ένα παγωμένο βάζι. Το είπε και εγώ. Όποιος είσαι πρώτος στο μπάνιο, όποιος φτάσει πρώτος στο μπάνιο, όποιος φτάσει πρώτος στο μπάνιο είναι βλάκας. Όχι αυτά τα αγόρια, φτιάξουμε πάλι το καναπέ. Πού είναι ο καναπές? Εκεί. Να πεις. Ανόητες. Να φαγάνε όλο το σπίτι, δεν να μας κορυφάνουν. Πάμε κάτω. Θέλεις να κοιμηθείς εδώ σήμερα? Όχι, σας ευχαριστώ πίτς. Μπράβο. Πες με γη. Ναι. Μπήκα πρώτος. Σέσα στην πετσέτα. Άρα. Θέλω την πανιέρα μου. Νομίζω ότι χρειάζομαι ένα γιατρό. Άουτσι. Και εγώ το ίδιο νομίζω. Γιατί δεν πάμε να κοιμηθούμε? Ναι, καλή ιδέα. Ας πετάξουμε την πανιέρα που όλα πέφτει. Όλα τα ίδια μας είναι περίεργο. Πέφτει. Να πες το καλό. Αυτή η πετσέτα. Πάτε αυτή. Αν δεν θα την πετάξω. Όχι την κάμερα, όχι. Ούτς. Συγγνώμη. Μάριο. Ναι, κάνεις αυτή. Ναι, ήταν πολύ ωραίο όμως που παίξαμε. Θα ζωνιστάζω εσύ. Λέω να βάλω να κοιμηθούν. Πάμε και την τηλεόραση. Θέλω, πάμε να κοιμηθούμε. Ναι. Είμαι
παίρνω το αρκουδάκι μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, κάνε. Τα αγόρια πώς θα κοιμηθούν? Το πολύ πολύ να κοιμηθούν στον καναπέ. Εγώ θα βρω στην θέση. Όχι, εγώ. Άουτς. Τέλος πάντων. Καληνύχτα. Δεν θα κάτσω έτσι. Θα κάτσω από εκείνη. Και εγώ από εκείνη. Καληνύχτα.